Βρισκόμαστε στο Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Σήμερα θα συναντήσουμε ένα ξεχωριστό άγριο ζώο, τον γκρίζο λύκο. Περιμένουμε με υπομονή να βγει από τη φωλιά του. Στη φωλιά είναι ένα ζευγάρι γκρίζων λύκων. Πρώτος βγήκε ο αρσενικός που φαίνεται να είναι πιο κινητικός. Θα προσπαθήσω να βγάλω κοντινά πλάνα αφού μελετήσω πρώτα τις κινήσεις του λύκου. Γκρίζος λύκος, ο κακός λύκος των παιδικών μας παραμυθιών, σήμερα δεν είναι τίποτα άλλο από ένα είδος που χρειάζεται προστασία. Η εκτεταμένη ανθρώπινη δραστηριότητα, ακόμα και σε δυσπρόσιτες και απομακρυσμένες περιοχές, με τα μεγάλα τεχνικά έργα, τη διάνοιξη ανεξέλεκτου δικτύου δασικών δρόμων, τη μείωση των δασικών εκτάσεων, αλλά και την επέκταση των βοσκοτόπων, έχει οδηγήσει στην υποβάθμιση των βιοτόπων του λύκου, απειλώντας την επιβίωσή του. Έτσι λοιπόν, η ελάττωση της φυσικής του λίας τον οδήγησε στα κτηνοτροφικά ζώα και απέναντι στον άνθρωπο, που για την προστασία των βοσκοτόπων ξεκίνησε τη συστηματική εξόντωσή του. Έχω παρατηρήσει ότι σε αυτή τη θέση στέκεται για αρκετή ώρα. Έτρεξα εκεί γρήγορα για να το φωτογραφίσω από κοντά. Ξαφνιάστηκε που με είδε μπροστά του με τη μηχανή, χαρίσοντάς μου αυτά τα πλάνα. Ο γκρίζος λύκος αποτελεί το θηλαστικό με τη μεγαλύτερη γεωγραφική εξάπλωση στον πλανήτη. Πήρε τη σημερινή του μορφή 1,5 εκατομμύρια χρόνια πριν. Κύριο χαρακτηριστικό του είναι το πυκνό τρίχωμα με χρώματα που ποικίλουν από το άσπρο μέχρι το μαύρο, με όλες τις ενδιάμεσες χρωματικές διαβαθμίσεις ανάλογα με την περιοχή που ζει. Στην Ελλάδα, ο λύκος εμφανίζεται σε χρώμα καφέ με αποχρώσεις του γκρι. Ο γκρίζος λύκος είναι κατεξοχήν κοινωνικός. Ζει σε αγέλες που αποτελούνται από 5 έως 36 άτομα, στις οποίες κυρίαρχος είναι ο δυνατότερος λύκος και το τέρι του, δηλαδή το κυρίαρχο αναπαραγωγικό ζευγάρι. Εδώ θα προσπαθήσουμε να δούμε το θηλυκό που δεν έχει εμφανιστεί ακόμη και βρίσκεται μέσα στη φωλιά. 9 εβδομάδες μετά το ζευγάρωμα, το θηλυκό θα γεννήσει από 3 έως 7 μικρά. Την ανατροφή τους αναλαμβάνουν από κοινού οι γονείς αλλά και τα υπόλοιπα μέλη της ομάδας, παρέχοντάς τους τροφή και προστασία. Εδώ βλέπουμε το θηλυκό να απολαμβάνει στην είσοδο της φωλιάς τον ανοιξιάτικο ήλιο, ενώ το αρσενικό στο βάθος να ξεκουράζεται μετά τις πρωινές του γόρτας. Η όσφρηση είναι η ισχυρότερη αίσθηση του λύκου. Οι λύκοι μπορούν να εντοπίσουν το θύραμά τους σε απόσταση 3 χιλιόμετρων μόνο από τη μυρωδιά. Αλλά και η ακοή είναι ένα από τα δυνατά του σημεία. Με επιστημονικούς όρους αντιλαμβάνονται ήχους σε ευρύ φάσμα συχνοτήτων από 250 Hz μέχρι 30.000 Hz. Και επειδή είδα ότι δεν έχουν τη διάθεση να βγουν και οι δύο από τη φωλιά για να τους φωτογραφίσω, επέστρεψα κοντά τους αργότερα, λίγο πριν κλείσει το ζωολογικό πάρκο. Και πράγματι ήμουν τυχερός. Ο θηλυκός λύκος βρήκε θέση ανάμεσα στις μαργαρίτες ακριβώς μπροστά μου. Και από κοντά ο αρσενικός να ελέγχει γύρω τα όρια της περιοχής. Τελειώνοντας εδώ την επίσκεψή μου στους λύκους, κράτησα αυτό που με εντυπωσίασε περισσότερο. Την ικανότητα να ακούσει το ουρλιαχτό άλλου λύκου από απόσταση έως και 10 χιλιόμετρα όταν ο άνθρωπος αντιλαμβάνεται την απόλυτη σιωπή.